Γεια σας παιδιά, Μιχάλης εδώ και σήμερα θα παίξουμε Dribbling Soccer. Δεν μπερδευτείτε, είναι soccer, είναι soccer. Δηλαδή ποδόσφαιρο. Τα έχω όλα κλειστά τους ήχους γιατί είναι ενοχλήτη. Κοιτάξτε πόσο μικρός είναι ο άλλος. Πάμε. Ο Πέλε έχει μπάλα. Το πρώτο γκολ μπαίνει στο 4:34. Boom, bitch! Σας ραγίζουμε καρδιές. Μαρσέλο. Γιατί έβαλε γκολ. Ή το παιχνίδι είναι πολύ εύκολο ή άλλος είναι άχρηστο. Ή απλά παίζω πάρα πολύ καλά. Μπα η ιδέα μου θα είναι. Ο άλλος είναι άχρηστος. Έχω κάνει και βίντεο, φιλαράκο. Και πιάνει ο Χάμιλτον. Είναι πανεύκολο. Η νίκη είναι στο τσεπάκι. Ναι ρε, ωραίο έξω. Το έχει κάνει, το έχει κάνει, το έχει κάνει, το έχει κάνει. Ροζ ραματάει. Παιδιά, ο Πέλε έξω και Μούλτις και δεν πήγε. Πάσα ο Φράι στο Μούλτ, στο Μαρσέλο. Εδώ κυρίες και κύριοι δεν την έπιασε. Φράι. Φράι. Μαγαζί. Έξω κυρίες και κύριοι. Χάμιλτον. Φράι. Χέιντεν. Μούλτ. Μαρσέλο ήθελε να κλέβει. Φράι. Μαρσέλο. Πέλε. Ωραίο σούτ, αλλά έξω κυρίες και κύριοι. Ένα λεπτό. Έχει quit. Α, δεν γίνεται. Ο Μαρσέλο παίρνει την μπάλα. Πέλε. Κλέβει από τον Πέλε. Ο Βαρέλα. Ο Νάμπε. Χάντεν. Και Μούλτ και γκολ. Πάτω ρε, πάτω.
Νικήσαμε, bitch. Ωραίο, Νικήσαμε, καρδιές. Νικήσαμε, καρδιές. Νικήσαμε, καρδιές. Εύχομαι να σας άρεσε το βίντεο και θα τα πούμε άλλη φορά σε άλλο βίντεο. Γεια σας!